δοκιμάσουμε. Ανοίξανε. Τώρα είναι ανοιχτά. Αν τραγουδήσω τώρα θα μ' ακούσετε? Να μην το ρισκάρω. Καλώς ήρθατε όλοι μας οι φίλοι, παλιοί, καινούργοι, γνωστοί, άγνωστοι. Χαιρόμαστε πάρα πολύ να είμαστε εδώ σήμερα. Έχουμε την παρουσίαση των δύο βιβλίων της βιοσύνθεσης, που είναι έτσι το επίτευγμα και η γιορτή μας για τα 20 χρόνια της βιοσύνθεσης στην Ελλάδα. Προσπαθήσαμε πολύ να βγάλουμε ένα βιβλίο με άρθρα που να στηρίζουν την θεωρητική βάση της βιοσύνθεσης και ένα βιβλίο με περιστατικά για να δείξουμε στην πράξη πώς εφαρμόζεται αυτή η μέθοδος. Προσωπικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και πάρα πολύ ευχαριστημένη και από τα δύο βιβλία. Ελπίζω και θέλω να πιστεύω ότι θα βρούνε ανταπόκριση όχι μόνο στον κόσμο της βιοσύνθεσης και σε αυτούς που γνωρίζουν τη μέθοδο, αλλά και σε άλλους συναδέλφους, είτε ασχολούνται με το σώμα, είτε είναι από άλλη προσέγγιση. Και επειδή το σώμα γενικά τα τελευταία χρόνια βρίσκεται στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος για τους ψυχοθεραπευτές όλων των προσεγγίσεων, θεωρώ ότι έχουμε υποχρέωση να βγάλουμε ένα κομμάτι της δουλειάς μας προς τα έξω, έτσι ώστε να γίνει γνωστό και κατανοητό από περισσότερο κόσμο, γιατί πέρα από το να είμαστε εμείς ευχαριστημένοι από αυτό που κάνουμε, έχουμε και μια ευθύνη, εφόσον πιστεύουμε σε αυτό που κάνουμε και θεωρούμε ότι είναι μια αλήθεια που βρίσκουμε μέσα από αυτό το δρόμο, ότι κάπως έχουμε υποχρέωση να το δηλώσουμε και προς τα έξω. Όχι για να προσιλητήσουμε κόσμο, αλλά για να ενημερώσουμε, για να το κάνουμε γνωστό. Ήμουνα προημερών σε μια ομιλία του Μάνη του Δανέζη, τον οποίο εκτιμώ πάρα πολύ και μου αρέσουν αυτά που λέει. Και έχει πάρα πολύ κόσμο που τον ακολουθεί και ενδιαφέρονται για τις θεωρίες της φυσικής και πώς από τη θεωρία της φυσικής θα αλλάξει σιγά σιγά η νοοτροπία των ανθρώπων, γιατί θα νιώσουν ότι είναι κομμάτι του σύμπαντος, διέπονται από τους συμπαντικούς νόμους και επομένως θα έρθουν πιο κοντά στην έννοια της αλληλεγγύης, της καλοσύνης, της σύνδεσης μεταξύ μας. Και είχε πολύ ενδιαφέρον, γιατί οι άνθρωποι τον ρωτάνε «Ωραία, πώς θα φτάσουμε εκεί, τι θα κάνουμε?» Και η απάντηση που είχε να τους δώσει ήταν να μελετήσουν περισσότερο μαθηματικά και φυσική. Εντάξει, είναι ένας δρόμος, αλλά πραγματικά πιστεύω ότι είμαστε σε μια πλεονεκτική θέση, ότι έχουμε έναν τρόπο να φτάσουμε στην αλήθεια, την εσωτερική αλήθεια, στην ουσία των ανθρώπων, που δεν είναι άλλο παρά η ουσία της ζωής. Δηλαδή, η ζωή μας φέρει, το λέω πολύ συχνά αυτό, και άρα κάτω από τους νόμους της ζωής πρέπει και να ζούμε. Όμως η βιωματική προσέγγιση σε αυτό, δηλαδή, εντάξει, με το μυαλό το καταλαβαίνουμε και το λέμε, αλλά πώς είναι να το βιώσουμε αυτό, δηλαδή να προσεγγίσουμε αυτή την αλήθεια μέσα μας, να βγει από μέσα μας, όχι να έρθει από το νου. Γιατί ό,τι έρχεται από το νου, δυστυχώς, οι δυνάμεις της ζωής μέσα μας δεν το ακολουθούν, γιατί δεν συνάδει ο νους πάντα με τη δύναμη της ζωής. Το σώμα όμως, που είναι φορέας της ζωής, γιατί μέσα από το σώμα μας ζούμε, η ζωή εκφράζεται μέσα από μας, μέσα από την υλική, τη σωματική υπόσταση του σώματός μας. Είναι άειλη η ζωή. Οι νόμοι της ζωής είναι άειλοι, αλλά για να εκφραστούν πρέπει να βγουν μέσα από τις διαδικασίες τις σωματικές. Και πιστεύω, ή τουλάχιστον θέλω να πιστεύω, ότι έχουμε έναν τρόπο για να φτάσουμε εκεί. Σήμερα, λοιπόν, έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας δύο συναδέλφους από άλλους χώρους που θα παρουσιάσουν τα δύο βιβλία και στη συνέχεια ο Βασίλης και εγώ θα μπορέσουμε να κουβεντιάσουμε παραπάνω και μαζί σας και μεταξύ μας.
Θα ξεκινήσει η Βάσο η Παπάλη να παρουσιάσει το βιβλίο της βιοσύνθεσης, που είναι το συλλογικό έργο με τη συλλογή των άρθρων που έχουν γράψει οι συνεργάτες της βιοσύνθεσης. Τα περισσότερα άρθρα είναι γραμμένα ειδικά για αυτή την έκδοση. Και η Βάσο η Παπάλη είναι δραματοθεραπεύτρια, έχει ασχοληθεί με εξαρτήσεις, έχει ασχοληθεί με εγγύους, είναι και στο Σύλλογο των Δραματοθεραπευτών. Γνωριστήκαμε στο συνέδριο της ΕΑΠ τον Ιούνιο και επειδή τα άτομα της βιοσύνθεσης που παρακολούθησαν το σεμινάριό της τους άρεσε πάρα πολύ, ήρθαν, μου το είπανε και έτσι πήγα, τη βρήκα, της χάρισα το βιβλίο και μετά με πήρε πολύ ενθουσιασμένη στο τηλέφωνο, οπότε σκέφτηκα ότι θα ήταν πολύ ωραίο να μας το παρουσιάσει σήμερα και έτσι την κάλεσα. Και η Σοφία Πετρίδου είναι σωματική ψυχοθεραπεύτρια, είναι η πρόεδρος της Πανελλήνιας Ένωσης Σωματικής Ψυχοθεραπείας, της ΠΕΣΟΠΣ, και είναι μεγάλη τιμή για μας που δέχτηκε να μας παρουσιάσει το βιβλίο του Βασίλη. Τον Βασίλη τον γνώρισε επίσης στο συνέδριο. Βλέπετε όλα τα κονέ στο συνέδριο γίνανε, άλλωστε γι' αυτό γίνονται και τα συνέδρια. Τα συνέδρια γενικά. Αυτός είναι και ο ρόλος. Και της άρεσε πολύ μια παρουσίαση που είχαμε, οπότε στη συνέχεια της έδωσα το βιβλίο και θα μας μιλήσει γι' αυτό. Το Βασίλη δεν ξέρω αν χρειάζεται να τον παρουσιάσω, νομίζω οι περισσότεροι τον ξέρετε. Είναι από την Κύπρο, ήρθε στην Αθήνα κάποια μέρα για να δει τι κάνουμε και από τότε κολλήσαμε που λένε. Και θέλουμε να κάνουμε πολλά πράγματα μαζί. Και εγώ είμαι η Λιλία Γνωστοπούλου, πιστεύω ότι οι περισσότεροι με ξέρετε. Έχω το κέντρο βιοσύνθεσης στην Αθήνα εδώ και 20 χρόνια, όπως λέω, είναι τα εκπαιδευτικά. Πριν ασχολιόμουν με τα bioenergetics, οπότε υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που με ξέρουν από εκείνα τα χρόνια. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο, να ξεκινήσουμε με τη Βάσο. Ακούγομαι. Καλημέρα. Καλησπέρα. Χαίρομαι πολύ που έχω την τιμή να βρίσκομαι στην παρουσίαση αυτού του βιβλίου. Από την ώρα που ξεκίνησα να το διαβάζω, με κέρδιζε σελίδα τη σελίδα. Όπως είπε η Λίλη, κάποια στιγμή την πήρα απλώς τηλέφωνο για να πω ότι πόσο χάρηκα για αυτό το βιβλίο. Και εκείνη πολύ απλά, κάποια αργότερα στιγμή με πήρε τηλέφωνο να μου πει «Πώς θες να παρουσιάσεις μαζί μας το βιβλίο?» Χάρηκα, πήρα την τιμή, ξαφνιάστηκα κιόλας και τώρα ακόμα ξαφνιάζομαι που είμαι εδώ μπροστά σας. Λέω εγώ, μια δραματοθεραπεύτρια, τι δουλειά έχω εδώ να παρουσιάζω ένα βιβλίο της βιοσύνθεσης? Αλλά η απάντηση ξεπρόβαλε πάλι σελίδα τη σελίδα και λέξη τη λέξη και αίσθηση την αίσθηση. Εκεί που είδα ότι δεν απέχουν και τόσο πολύ τα πράγματα. Δηλαδή από το πού βρίσκομαι εγώ, στη θεραπεία μέσω τέχνης, στη θεραπεία μέσω τεχνικών θεάτρου, χρησιμοποιώντας το σώμα πάρα πολύ. Χρησιμοποιώντας το σώμα για να ζωγραφίσει ή να πλάσει τον πυλό, τα χέρια δηλαδή, ή χρησιμοποιώντας το σώμα για να κινηθεί στο χώρο ή για να παράξει μουσική ή για να παίξει κάποιο ρόλο. Αυτό σαν πρώτη σύνδεση της δικής μου, ας πούμε, ψυχοθεραπευτικής ταυτότητας με την ύλη που έχουμε να παρουσιάσουμε σήμερα σε αυτό το βιβλίο της βιοσύνθεσης. Σαν δεύτερο επίπεδο, ένα πράγμα το οποίο με πήρε και με σήκωσε, με πήρε και με γέμισε πάρα πολύ, είναι που εδώ και καμιά δεκαριά χρόνια, αφήνοντας πίσω μου την ενασχόληση με αυτή την ιστορία της εξάρτησης-απεξάρτησης,
ασχολούμενη επίσης καμιά δεκαριά χρόνια, η οποία έτσι πολύ με πόνεσε και πολύ με συνεπήρε και πολύ με πέταξε σε μια κατάσταση burnout, η οποία επίσης περιείχε πάρα πολύ σώμα ή μάλλον απουσία σώματος ίσως ή πληγωμένου σώματος. Είχε γράψει ένας από τους θεραπευόμενους μας σε αυτό το πλαίσιο που εργάστηκα της απεξάρτησης. Είχε γράψει ένα βιβλίο με όνομα «Το χωρίς ανάγκη σώμα». Ο Χάρης Ολίτας. Δεν είναι πια κοντά μας, έχει φύγει. Για να εκφράσει μέσα από την απεξάρτηση, μέσα από την εξάρτηση και μετά ως απεξαρτημένος, αυτό το θέμα όπου το σώμα δεν υπάρχει πια μέσα από την κατάχρηση των ουσιών. Έτσι, αυτό το αναφέρω λίγο σε συνδέσεις που γίνανε μόνοι τους μέσα μου, καθώς μπήκα στη διαδικασία να δω τι να παρουσιάσω, πώς να παρουσιάσω αυτό το βιβλίο. Φεύγοντας από αυτόν τον πληθυσμό, πήγα σε ένα πληθυσμό που είχα αρχίσει να προσπαθώ να πλησιάσω από την εποχή της εκπαίδευσής μου στην δραματοθεραπεία, που ήταν το θέμα γυναίκα, παύλα μητρότητα. Έτσι λοιπόν, μπαίνοντας στην ύλη του βιβλίου της βιοσύνθεσης, όχι απλώς το συνάντησα, αλλά βρήκα πράγματα από τη δουλειά μου που με συνέδεραν πολύ βαθιά με αυτό το αντικείμενο στο οποίο τα τελευταία 10 χρόνια έτσι, έχω δοθεί όσο μπορώ περισσότερο, που είναι γυναίκα, η οποία κάποια στιγμή γεννά και που αυτό δεν είναι ένα ξεκομμένο πράγμα μιας ομάδας ανθρώπων, μιας ομάδας της ανθρωπότητας. Είναι τόσο πανανθρώπινο βίωμα. Δηλαδή όλοι μας έχουμε γεννηθεί από μία μητέρα. Αυτό το κομμάτι με το οποίο βρήκα να ασχοληθώ, το βρήκα πάρα πολύ μέσα στο βιβλίο. Ήδη από τις πηγές, δηλαδή, πηγές καταγωγές, νομίζω, της βιοσύνθεσης, μιλώντας για έναν προπάτορα, να επιχειρήσω τη λέξη, ελπίζω να σας κάνει, τον Ράιχ, είτε από άρθρα πολύ συγκεκριμένα πάνω στο θέμα μητρότητας και πώς ο καθένας μας έχει εμπεριεχθεί κάποια στιγμή. Πηδάω από κεφάλαιο σε κεφάλαιο. Είχα και λίγο διαφορετικά στο μυαλό μου να τα πω. Αλλά πηδάω λίγο από κεφάλαιο σε κεφάλαιο, όπως αυτή τη στιγμή αυθορμήτως κιόλας μου έρχεται να μιλήσω. Πριν προλάβω να μελετήσω κεφάλαιο το κεφάλαιο, βρέθηκα να κοιτάζω λίγο τη βιβλιογραφία του βιβλίου. Σε αυτή τη βιβλιογραφία είδα με μεγάλη μου λίγο έκπληξη και λίγο χαρά, μεγάλη χαρά, 2-3 από τα βιβλία τα οποία με σημάδεψαν σαν άνθρωπο, νομίζω και στην θεραπευτική μου δουλειά. Το ένα ήταν «Η γνώση της μήτρας» του Θάνου Καυκαλίδη. Παλιό βιβλίο, ελληνικό βιβλίο. Μία μοναδική έρευνα, η οποία δεν έχει συνεχίσει και πολύ από τότε που πρωτοδημοσιεύτηκε. Είχα την τύχη να την γνωρίσω από το σύζυγο, ένας ψυχίατρος, ο οποίος εκπαιδεύτηκε από το Θάνο τον Καυκαλίδη. Το δεύτερο βιβλίο, επίσης με σημάδεψε τότε που κοίταξα τη βιβλιογραφία, του Στάνισλαβ Γκρόφ, «Η ψυχολογία του μέλλοντος». Με διαφόρους τρόπους με σφράγισε. Εκεί που
μερικές φορές βρέθηκα να αναρωτιέμαι ότι αν τόσα πράγματα έρχονται και γράφουν επάνω μας γύρω από αυτή την περίοδο που βρισκόμαστε στο σώμα της μητέρας, ήδη δηλαδή στην περίοδο της εγκυμοσύνης, γύρω από την περιγεννητική περίοδο, γύρω από το τοκετό, από τη γέννα, αν τόσα πράγματα έρχονται και γράφουν επάνω μας, κάποια στιγμή ένιωσα πολύ δύσκολα. Δηλαδή, είναι σαν να είναι λίγο προδιαγεγραμμένα. Δηλαδή, θα μπορέσουμε αργότερα να βγάλουμε από πάνω μας μερικές εμπειρίες τόσο δύσκολες όπως είναι αυτές μιας δύσκολης εγκυμοσύνης ή μιας δύσκολης γέννας. Ευτυχώς και ο Γκρόφ στο βιβλίο του, αλλά και το βιβλίο εδώ της βιοσύνθεσης, με διάφορους τρόπους, διάφορους συγγραφείς που μπαίνουν και μιλάνε για το θέμα μητρότητα, για το θέμα εγκυμοσύνη, για το θέμα έξοδος από τη μητέρα, δίνουν ελπίδες. Δηλαδή, τι ελπίδες δίνουνε? Ότι, ναι, πράγματι, ψυχοθεραπεία, πράγματι, η ενασχόληση με το σώμα, σε μια σωματική ψυχοθεραπεία, όπως είναι αυτή η προσέγγιση της βιοσύνθεσης, μπορεί να μας βοηθήσει να διαπραγματευτούμε καλύτερα με τον εαυτό μας, να πιθανόν να επουλώσουμε και να συνεχίσουμε τη ζωή μας με καλύτερη σχέση και με το σώμα μας και με την ψυχή μας και με την νόησή μας, καθώς η βιοσύνθεση, ένα από όλα αυτά τα οποία πρεσβεύει μέσα σε αυτό το βιβλίο, θα ήθελα τόσο πολύ να διαβάσω ένα σωρό κομματάκια τα οποία με κάνανε να σταθώ και να σταθώ και να σταθώ ώρες και μέρες μέσα στο βιβλίο και με πήγανε πολύ βαθιά στο συναίσθημά μου και πολύ βαθιά στο σώμα μου και πολύ βαθιά ίσως στην ύπαρξή μου και πίσω από την ύπαρξή μου μέχρι να υπάρξει. Δεν ξέρω αν έχω τόσο το χρόνο, αλλά το ζήτημα είναι ότι πολύ αισιοδοξία. Δηλαδή ότι ναι, μπορούμε δουλεύοντας με όλα μας τα κομμάτια να γίνουμε λίγο πιο ολοκληρωμένοι άνθρωποι. Δηλαδή αυτό που μας προτείνει η μέθοδος. Ότι μπορούμε να γίνουμε πιο ολοκληρωμένοι από το να σταθούμε αποσπασμένοι όπως μας θέλει η δυτική κοινωνία. Και αυτό ένα άρθρο μέσα στο βιβλίο. Δεν προλαβαίνω να πω ούτε τίτλους ακριβώς, ούτε συγγραφείς ακριβώς, αν και με έχουν σημαδέψει καθώς το διάβαζα. Έτσι ακριβώς όπως μας θέλει η δυτική κοινωνία. Δηλαδή, όσο το δυνατόν πιο διασπασμένους σαν οντότητες. Κάπου αλλού ο νους, κάπου αλλού το συναίσθημα, κάπου αλλού η σεξουαλικότητα, κάπου αλλού ολόκληρο το σώμα. Δουλεύοντας ολιστικά μπορούμε να καταφέρουμε να είμαστε πιο ολόκληροι. Μεγάλη αισιοδοξία μου έδωσε. Αυτό το πολύ γενικό, το οποίο το ανακάτεψα και με πολλά δικά μου αισθήματα, έτσι όπως συνηθίζουμε να κάνουμε στις ολιστικές προσεγγίσεις, όπως είναι και η δραματοθεραπεία, παρόλο που δουλεύει μέσα από τη μεταφορά. Λοιπόν, πολύ γρήγορα να αναφέρω σε 2-3 πράγματα τα οποία θα ήθελα, αν έχω το χρόνο, Λίλη, να πω λίγο για το περίφημο θέμα από τον τίτλο του, «Το σώμα στον κόσμο» και ο εαυτός στο σώμα. Εκεί που ο Βασίλης αναφέρει ότι υπάρχει πόνος. Πόνος βαθύς για όσο χρόνο η εμπειρία είναι ξεκομμένη από τη συνείδηση και αποκλεισμένη από αυτήν.
χωρίς τη συγκινησιακή φόρτιση. Αυτή είναι η άμυνα που χρησιμοποιούμε για να κρυφτούμε από την αλήθεια μας. Αυτή είναι και η νεύρωσή μας. Και έχουμε διασπαστεί κατά αυτόν τον τρόπο, γιατί ο πόνος τότε που συνέβη, ήταν πολύ μεγάλος για να χωρέσει στο ψυχοσωματικό σύστημά μας. Ο πόνος μας είναι βαθύς και συχνά ανάγεται σε μια εποχή όπου δεν υπήρχαν λέξεις στις οποίες να χωρέσουμε νοητικά το βίωμα. Πότε δεν υπήρχαν λέξεις για να χωρέσουμε νοητικά το βίωμα, Πόσο μικροί ήμασταν δηλαδή τότε. Γι' αυτό οι λέξεις και οι νοητικές κατασκευές είναι ατελέσφορες. Στο ίδιο κεφάλαιο, ο Βασίλης αναφέρει κάτι το οποίο μου έμεινε πάρα πολύ και γι' αυτό το αναφέρω, ότι μου έχει μείνει, προλαβαίνω να αναφέρω, ότι μου έχει μείνει πολύ, πολύ, πολύ. Θεέ μου, λέει κάποιος θεραπευόμενος του, τόσο λίγα, μα τόσο λίγα χρειαζόμαστε για να είμαστε καλά. Και είναι τόσο μεγάλος ο πόνος από την έλλειψή τους. Όντως, το τόσο λίγα είναι για το βρέφος τόσο πολλά. Συνεχίζοντας, να μιλήσω λίγο για αυτή την αίσθηση της γείωσης που τόσο πολύ αναφέρεται και τόσο πολύ σημασία δίνεται μέσα στο βιβλίο, νομίζω μέσα σε όλη την προσέγγιση της βιοσύνθεσης. Της γείωσης. Της γείωσης που είναι ταυτόχρονα φυσική και φυσική διαδικασία και ψυχική διαδικασία. Της γείωσης, η οποία σε ένα επίπεδο, σε ένα βασικό επίπεδο, αναφέρεται στην ίδια στη μάνα γη. Τη μάνα γη, που μας στηρίζει, που μας γεννά και μας τρέφει και που μας δέχεται στο τέλος της μάνας γης. Γείωση, αναφέρεται μέσα στο βιβλίο, είναι το ύψιστο καθήκον της συνολικής θεραπευτικής διαδικασίας. Για τη γείωση θα πω επίσης ένα πάρα πολύ γνωστό από τα μαθητικά μας, νομίζω, χρόνια όλων, όχι στο μάθημα της ψυχολογίας και καμιάς ανθρωπιστικής επιστήμης, ήταν στο μάθημα της φυσικής όμως, εκεί που ο Αρχιμίδης είπε το περίφημο «δώσ' μη τόπο, δώσ' μη παστό και ταγκάν κινήσω». Δηλαδή, πόσο σημαντικό από κάτω να νιώθουμε όλοι ότι στηριζόμαστε. Ότι έχουμε γη να σταθούμε. Γη. Και συμβολική έννοια με την έννοια της μητέρας που μας κράτησε στα πρώτα μας βήματα. Άλλη μια, νομίζω, τελευταία αναφορά θα κάνω στο κομμάτι της μητρότητας. Συγχωρέστε το μου. Μάλλον με τράβηξε και δίνω μια έμφαση παραπάνω σε αυτό λόγω και της δικής μου ενασχόλησης. Έτσι είναι, οι ομιλητές δίνουν και τα δικά τους, νομίζω. Λοιπόν, η συνύπαρξη με τη μητέρα και το σχήμα που έχει αναγκαστεί να πάρει για να είναι μαζί της, συχνά διαστρεβλώνουν το άτομο σε τέτοιο βαθμό που μπορεί να πάψει ακόμα και να αναγνωρίζει κάποιες από τις ιδιότητές του. Ή, εάν τις αναγνωρίζει, να τις αξιολογεί αρνητικά. Ή να μην αναγνωρίζει τις επιθυμίες του, ή την ανάγκη οριοθέτησής του, ή την κατεύθυνση που επιθυμεί να πάρει στη ζωή του. Αυτά για ένα από τα βιώματα που μπορεί να μας προσφέρει το να εμπεριεχόμαστε, όπως όλοι εμπεριεχόμαστε δηλαδή κάποτε, στο σώμα μιας μητέρας. Μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση επίσης
η συγγραφή ενός κειμένου από μία συγγραφέα η οποία δεν έχει μία καταρχήν εκπαίδευση πάνω στην ψυχοθεραπεία, προέρχεται από ένα τελείως διαφορετικό χώρο. Το χώρο της αρχιτεκτονικής. Μου έκανε τεράστια εντύπωση με ποιο τρόπο μπόρεσε να κοιτάξει μέσα από την πρώτη της εκπαίδευση το θέμα χώρος. Δηλαδή, χώρος στον κόσμο, αλλά και χώρος μέσα μας, μέσα στο σώμα. Με εγωίτευσε. Με εγωίτευσε καθώς τελευταία, να πω ότι, πάλι προσωπικό το βίωμα, είχαμε μία μεγάλου προβληματισμού συζήτηση στο Διοικητικό Συμβούλιο των Δραματοθεραπευτών, στο οποίο συμμετέχω, για το κατά πόσο έχουμε να θεσπίσουμε, εάν μπορούμε να κάνουμε μέλη μας ανθρώπους οι οποίοι προέρχονται όχι αμιγώς από τις ανθρωπιστικές επιστήμες ως πρώτο πτυχίο, αλλά και από επιστήμες άλλου είδους, όπως είναι μια τέτοια τεχνολογική προέλευση ή από ανθρώπους του μάρκετινγκ. Και ο διάλογος καλά κρατεί. Δεν μπορώ να πω ότι έχουμε τελειώσει με αυτόν, αλλά είχε πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, συνέπεσε με την ανάγνωση αυτού του κειμένου και νομίζω με βάζει στη διαδικασία να φέρω κάτι από αυτό σε αυτόν τον προβληματισμό. Δηλαδή, μήπως δεν είναι να αποκλείουμε ανθρώπους από άλλες προσεγγίσεις, μήπως τελικά τα πράγματα έρχονται και συντίθενται με έναν τρόπο που στην αρχή δεν μπορούμε να τα διανοηθούμε, αλλά αργότερα με έναν τρόπο τα βιώνουμε. Δεν θα πω κάτι παραπάνω, γι' αυτό θα πεταχτώ σε ένα πολύ αγαπημένο μου άρθρο. Ήταν επίσης μια μεγάλη συνάντηση μέσα σε αυτό το συνέδριο, όπου τελικά συναντιόμαστε. Συγχωρήστε με ένα λεπτό να βρω τη σελίδα. Το χάνω. Είναι κάπου στο κέντρο. Ναι. Λοιπόν, για πολλαπλούς λόγους. Με ήλξε και με εγωίτευσε και με πάθιασε και μου δημιούργησε σωματικά αισθήματα. Πάλι σωματικά. Και λίγο τρέμουλο και λίγο βούρκωμα και δάκρυα μερικές φορές. Και ήτανε αυτό το οποίο άκουσα ως ομιλία και τώρα αργότερα το βρήκα σαν άρθρο στο βιβλίο. Είναι της Μαριέλας Σακελαρίου και είναι ο Χείρον Κένταυρος, ο πληγωμένος θεραπευτής. Με υπότιτλο «Ψυχική ανθεκτικότητα και ευαλωτότητα στη θεραπευτική σχέση της βιοσύνθεσης». Μπορεί να είναι πάρα πολύ να το πω και συγχωρέστε με πάλι την υπερβολή. Ίσως είμαι λίγο υπερβολική και σαν ομιλήτρια και σαν όλα, σαν άνθρωπος. Αλλά το καταθέτω εδώ μπροστά σας. Με τσάκισε γιατί με αφορά. Με αφορά πάρα πολύ ο Χείρον Κένταυρος, ο πληγωμένος θεραπευτής. Ο ένας λόγος είναι αυτός. Διότι σαν θεραπεύτρια ξανά και ξανά και ξανά και ξανά βρίσκομαι να προσπαθώ να διαπραγματευτώ και να θεραπεύσω το τραύμα που δεν μπορεί να θεραπεύσει ο θεραπευτής, το δικό του τραύμα. Ενώ εν τω μεταξύ μπορεί να βοηθήσει να θεραπευτούν τραύματα άλλων. Ο ένας λόγος ήταν αυτός. Ο άλλος λόγος ήταν, ακουμπάει ακριβώς την δική μου ειδίκευση, που είναι της δραματοθεραπείας, που είναι η δουλειά μέσα από το μύθο. Διάφορους μύθους, αλλά και αυτούς τους αξεπέραστους ελληνικούς μύθους.
αυτούς που τους παίρνουν από την Ελλάδα διάφοροι άνθρωποι οι οποίοι στο δυτικό πολιτισμό έχουν προχωρήσει πολύ περισσότερο από εμάς, διάφορα πράγματα, σε διάφορα αντικείμενα και μας τους ξαναγυρίζουν πίσω, τη γλώσσα μας αγγλοποιημένη ή γαλλοποιημένη ή λατινοποιημένη και τους όρους, ένα σωρό επιστημών, τους ελληνικούς όρους διεθνοποιημένους και που πολλές φορές δεν ξέρουν καν ότι προέρχονται από την ελληνική γλώσσα. Και έτσι συμβαίνει και με την ελληνική μας μυθολογία. Την παίρνουν πολλοί άνθρωποι, ιδρυτές, ας πούμε, της προσέγγισης της δραματοθεραπείας και άλλων ψυχοθεραπείων μέσω τέχνης και ιδρύουν στις χώρες τους, λέει, drama therapy, δραματοθεραπεία. Και μετά, αφού τα βάζουν και στα κολέγια και στα πανεπιστήμια τους, και συγχαρητήρια, δηλαδή στους ανθρώπους που μπόρεσαν να κάνουν τέτοιου είδους δουλειά, μας τα επανεισάγουν στην Ελλάδα με δικές μας λέξεις, όπως είναι η δραματοθεραπεία, δράμα, με την έννοια του θεάτρου δηλαδή, και θεραπεία, και ξαναεισάγουν από αρχής γενομένης ήδη 2 αιώνες τώρα από τον ιδρυτή αυτού που ονομάστηκε τότε ψυχανάλυση και ήταν προπάτορας όλων μας, που ήταν ο Φρόιντ, μας τα επανεισάγουν ως αντικείμενα εργασίας πάνω στην ψυχή. Και εμείς καθόμαστε, και μου θυμίζει πάλι αυτό, και εμείς καθόμαστε, μου θυμίζει κάτι πάλι από την αρχαιότητα, το «Κομίζεις γλάφκα εις Αθήνας», και ακούμε την τεράστια σοφία που ήρθε από την Αγγλία ή από την Αμερική και ονομάζεται δραματοθεραπεία και ως πρώτο υλικό ερμηνείας και εργασίας και ξανάμανα έχει τους ελληνικούς μας μύθους. Λοιπόν, έκανα μεγάλο πρόλογο για να πω. Τέλος πάντων, για τον Χήρονα Κένταυρο, 2-3 πραγματάκια θα ήθελα να παραθέσω, αν προλαβαίνω, θα μου πει η Λίλη. Επειδή με αφορούν πάρα πολύ, επειδή τα θεωρώ πολύ κεντρικά, έχοντας να κάνουμε μια κουβέντα εδώ, η οποία νομίζω ότι γίνεται ανάμεσα σε θεραπευτές, σε ψυχοθεραπευτές. Ο Χήρονας Κένταυρος βιώνει την ύπαρξή του μέσα από πολικότητες, τις οποίες καλείται να συνθέσει και να ενσωματώσει σε μια ολότητα. Είναι ταυτόχρονα Θεός και άνθρωπος. Άνθρωπος και ζώο. Δάσκαλος. Θεραπευτής. Και πολεμιστής. Με το πάνω μέρος του κορμιού του ενσαρκώνει τη θεία και ανθρώπινη φύση. Μέσα από τη σύνθεση των ποιοτήτων της πνευματικότητας, της διορατικότητας, της λογικής και της συνειδητότητας, της έκφρασης και της επικοινωνίας, της ευαισθησίας, της επαφής, της δοτικότητας και της φροντίδας. Τι άλλο? Μου θύμισε και μητέρα. Και παρακάτω, για αυτό που μου θύμισε, καταγράφει συγγραφέας ότι με την ύπαρξη και τη θεραπευτική του λειτουργία, ο Χήρων Κένταυρος πραγματώνει ακριβώς την αντίρροπη πλευρά αυτής της πολικότητας, τη θηλυκή θεραπευτική ενέργεια και ταυτότητα. Ο Χήρονας συμβολικά ολοκληρώνει την προσωπική πορεία του μέσα από το σωματικό και ψυχικό πόνο, μετασχηματίζοντάς την σε μια ολοκληρωμένη, ευάλωτη
αλλά και ψυχικά ανθεκτική ταυτότητα θεραπευτή, ο οποίος παράλληλα προσφέρει καθοδήγηση και κατεύθυνση σε άλλους. Και πολλά. Δεν ξέρω πού να αρχίσω και πού να σταματήσω. Δηλαδή, το βιβλίο όλο είναι τόσο σημειωμένο από αυτά που με ταράξανε, αλλά και με γαληνέψανε, που δεν ξέρω πού να σταματήσω. Ίσως το καλύτερο είναι να βάλω μία τελεία εδώ. Τελειώνοντας, να πω πάλι μέσα από τα λόγια του βιβλίου, αυτή τη φορά από την κυρία Πανέτσου. Κατά αναλογία, αυτό που θεραπεύεται, θεραπεύει. Όταν κάποιος δουλεύει με τον εαυτό του, η αλλαγή που πετυχαίνει επηρεάζει ολόκληρη την κοινότητα στην οποία ανήκει. Και έτσι, επιστρέφουμε στις θεμελιώδεις αρχές της βιοσύνθεσης. Η δουλειά με το επιμέρους μέσα από την επίγνωση και την ολογραφική σχέση του κάθε μέρους του σώματός μας, φυσικού και ενεργειακού, επιδρά στην ενότητα του σώματος, του νου και της ψυχής, ως αδιάσπαστη και αδιαχώριστη οντότητα. Αυτά και σας ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Βάσο. Χαίρομαι που σε συγκίνησε το βιβλίο και μας έκανες μια τόσο από καρδιάς εξομολογητική παρουσίαση. Ήταν λίγο πολύ προσωπική. Όχι. Ξέρεις, για μένα είναι πάντα αυτή η δυσκολία στο να βγει το τι κάνουμε προς τα έξω, επειδή πάντα σκέφτομαι πώς μπορείς να το μεταφέρεις αυτό και να βρει την απήχηση που θέλεις να βρει για να εισπραχθεί από τον άλλον ως έχει, ως είναι. Και με μεγάλη, έτσι, πώς το πω, διστακτικότητα κάναμε και αυτή την προσπάθεια για το βιβλίο μετά από 20 χρόνια παρουσία στην Ελλάδα. Και αυτή τη στιγμή πραγματικά χαίρομαι, γιατί βλέπω ότι υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να συντονιστούν με αυτά που λέμε στο γραπτό κείμενο και να φτάσει στην καρδιά τους, στην ψυχή τους, στο μυαλό τους και να εισπραχθεί έτσι όπως το ζούμε κι εμείς και έτσι όπως το παράγουμε. Οπότε σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσίαση που μας έκανες. Όταν δίνεις κάτι προς τα έξω, το περισσότερο που μπορείς να ελπίζεις είναι να γίνει κατανοητό έτσι όπως το λες. Και μας έδωσες ακριβώς αυτό σήμερα. Να περάσουμε στη Σοφία που θα μας μιλήσει για το βιβλίο του Βασίλη. Okay. Θα σας καλημερίσω κι εγώ με τη σειρά μου. Δυστυχώς σήμερα έχω έναν βήχα, ο οποίος είναι ένα είδος λαριγκοφαρυγγίτιδας που ίσως να έχει να κάνει με το άγχος, γιατί είναι η πρώτη φορά που κάνω μια τέτοια παρουσίαση. Μοιράζομαι μαζί σας αυτό το άγχος, γιατί ξέρω ότι με αυτόν τον τρόπο σίγουρα θα μειωθεί. Να δείξουμε όλοι μαζί. Να δείξουμε όλοι μαζί. Και έχω την τάση, καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω τη Λίλη για την τιμή που μου έκανε να κάνω αυτή την παρουσίαση. Έχω την τάση πάντα όταν δίνουμε μεγάλο χώρο στο λεκτικό να ζητάω λίγο να συνδεθούμε με το σώμα μας για να είναι όσο γίνεται περισσότερο ενσώματη η εμπειρία. Οπότε όσοι από εσάς θέλετε, είναι κάτι που το κάνω κι εγώ όταν μιλάω.
Θα ήθελα να σας ζητήσω να συγκεντρωθείτε στην επαφή των ποδιών σας με το πάτωμα, είτε είστε σταυροπόδι, είτε είστε σε μια πιο άνετη θέση. Να συγκεντρωθείτε λίγο στην επαφή του σώματός σας με το κάθισμα και λίγο στην αναπνοή. Και έχω την αίσθηση ότι με αυτόν τον πολύ απλό τρόπο πάντα η παρουσία μας γίνεται περισσότερο ολοκληρωμένη σε όλες τις εμπειρίες μας. Θέλω να σας πω ότι διαβάζοντας το βιβλίο, καταρχάς σαν σωματική ψυχοθεραπεύτρια, αλλά και με την ιδιότητά μου σαν πρόεδρος της Πανελλήνιας Ένωσης Σωματικής Ψυχοθεραπείας, θέλω να πω ότι καταρχάς βλέπω πολύ θετικά και θεωρώ πολύ σημαντική κάθε προσπάθεια που γίνεται να αποτυπωθεί και να επικοινωνηθεί το δυναμικό της σωματικής ψυχοθεραπείας προς το ευρύτερο κοινό. Θα μου επιτρέψετε να διαβάσω την παρουσίασή μου. Θα ξεκινήσω την παρουσίαση δίνοντας κάποιες πληροφορίες από το βιογραφικό του συγγραφέα. Ο Βασίλης Χριστοδούλου σπούδασε ψυχολογία στη Γαλλία, στο Πανεπιστήμιο της Λιών. Έχει υποστηρίξει διδακτορική διατριβή στο Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, στον τομέα της ψυχολογίας, με θέμα